Και θα δώσω ένα παράδειγμα, γιατί θέλω το σχόλιο του κυρίου Κόνστα, αυτό το ξέρετε, είναι σημερινό. Υπάρχει μια εταιρεία InfoQ, που το 2003 ελληνική εταιρεία εργάζεται στις διαδικτυακές τηλεπικοινωνίες. Νέα παιδιά στην Ελλάδα καταφέρουν και τη φτάνουν μέχρι την εισαγωγή τους πέρυσι στο χρηματιστήριο του Λονδίνου, όπου πείθουν τους μεγαλύτερους θεσμικούς επενδυτές του Λονδίνου να δώσουν χρήματα σε αυτή την ελληνική εταιρεία παρά την κρίση. Η εταιρεία αυτή με έδρα την Ελλάδα με 92 εργαζομένους δραστηριοποιείται εδώ στην Αθήνα και φέρνει λεφτά στο ελληνικό δημόσιο. Αυτή η εταιρεία προ ενός μηνός απέλυσε 5 εργαζομένους. Οι 2 από αυτούς πήγαν στο ΠΑΜΕ. Και το ΠΑΜΕ πήγε σήμερα με 30 νοματέους και έκλεισε την είσοδο της εταιρείας και εμπόδιζε στους εργαζομένους οι οποίοι θέλουν να πάνε να δουλέψουν να μπουν στην εταιρεία. Ναι. Επικοινώνησα εγώ με το αρχηγείο της αστυνομίας 2 φορές και μου είπε το αρχηγείο της αστυνομίας σε Έλληνα βουλευτή ότι δεν μπορούμε να παρεύουμε γιατί φοβόμαστε το ΠΑΜΕ. Ακούς το αποτέλεσμα. Δεν ξέρω αν αυτό. Σας το λέω εγώ, να βγει το αρχηγό της αστυνομίας. Αλλά φεύγεται από την κινητοποίηση στον ταξί. Σας το λέω εγώ να βγει ο αρχηγός της αστυνομίας. Η θέση του 36 στον Κοροπή. Ακούστε το τι έγινε. Εγώ υποψιάζομαι ότι ο κύριος Γεωργιάδης λέει κάτι πιο σημαντικό και πολύ σοβαρό. Λέει ότι κάποιοι αφήνουν αυτή την ιστορία να... Ακούστε τη συνέχεια. Μετά την κινητοποίηση αυτή του ΠΑΜΕ, όπου η εταιρεία δεν λειτουργήσε σήμερα, γιατί η ελληνική αστυνομία και το ελληνικό κράτος δεν μπορεί να επιβάλλει τους νόμους του εάν παρεμβαίνει το ΠΑΜΕ, εκτάκτως το Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας στο Λονδίνο συγκαλείται αύριο για να αποφασίσει τη μεταφορά της εταιρείας στο Δουβλίνο. Μάλιστα. Και αν αυτό συμβεί, θα χάσουν τη δουλειά τους και οι 90 εργαζόμενοι. Περίμενε. Θα χάσουν τη δουλειά τους και οι 90 εργαζόμενοι, θα χάσουν τους φόρους στο ελληνικό κράτος. Και τώρα σας ρωτώ, κύριε Κόνστα, φταίει το ΠΑΜΕ ή την κυβέρνηση? Σίγουρα σε αυτό που έγινε φταίει η κυβέρνηση. Και φοβάμαι και ότι. Να κάνετε ρεπορτάζ για την εταιρεία για να δείτε τι καταστροφή κάνουμε στην Ελλάδα. Με αυτές τις αθλιότητες διαφόρων ακραίων τύπων, οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν ότι κλείνοντας δρόμους, ότι κλείνοντας εταιρείες, ότι παραδίδοντας την Ελλάδα στην αναρχία, στο χάος, σε όλη αυτή την ολοκουλτούρα της αριστεράς, δεν θα μείνει φράγκο στην Ελλάδα, ούτε ευρώ. Από την άλλη πλευρά, αν μου το επιτρέπετε, εγώ ακούω και την κυβέρνηση και